Ψάραμα τσούχτρα. Ναι, βέβαια θα πάω. Τους την έφερα. Πέσαι τσούτρα, φύγε! Γύρισε! Εμπρός. Γεια σου, Πάτρικ! Γύρισε ο Καλαμάρης και πρέπει να τον υποδεχθούν οι δύο καλύτεροι του φίλοι! Α, ωραία! Ποιοι είναι? Εμείς! Πάμε! Καλώς ήρθες, Καλαμάρη! Καλά Χριστούγεννα! Θα κάνουμε τη μέρα αυτή την καλύτερη της ζωής σου! Δεν θα περάσει την καλύτερη σου μέρα εκεί έξω! Τι λες για λίγη σούπα την καλύτερη μέρα της ζωής σου? Δοκίμασε λίγη. Ω, είναι λίγο ζεστή. Δεν νομίζω πως η σούπα είναι καλή επιλογή για την καλύτερη μέρα της ζωής του.